τα δύο θεμελιώδη γεγονότα που πρέπει να συνειδητοποιήσουμε. Χρειάζεται να συνειδητοποιήσουμε βαθιά τα δύο θεμελιώδη γεγονότα. Παραίτηση από τα κόμματα για να ενωθούμε και κοπή χρήματος για να απαλλαγούμε. Όσο θα δανείζονται εικονικά από τους τοκογλύφους οι λαοπλάνοι πολιτικοί ότι τάχα θα μας καλυτερεύσουν τη ζωή, είναι το όπιο του θα για να μην ξυπνήσουμε ούτε μια στιγμή. Γνωρίζουν πολύ καλά ότι από τη στιγμή καθορίζονται πάρα πολλά. Γι' αυτό με τα ΜΜΕ βομβαρδίζουν κάθε 24ωρο την ανθρωπότητα, για να μην αποκτήσουμε τη συνειδητότητα. Όταν οι άνθρωποι γίνονται συνειδητοί, δεν αποδέχονται λαοπλάνους και δυνάστες, γιατί συνειδητοποιούμε ότι είμαστε λιοντάρια και όχι πρόβατα με ανθρώπινα κεφάλια.